σχολείο μας, Μοντεσοριανά Σχολεία, Παιδαγωγική Πρωτοπορία, είναι ένα ζεστό οικογενειακό σχολείο που βρίσκεται κοντά στο μαθητή και στις ανάγκες του. Αρχή μας είναι να στηρίζουμε την ψυχοκοινωνική ανάπτυξη του εφήβου, αλλά και να βρισκόμαστε δίπλα του σε όλες τις εκπαιδευτικές του ανάγκες. Το εκπαιδευτικό προσωπικό του σχολείου μας στέκεται στο πλευρό των μαθητών, πρόθυμο να αφουγκραστεί τους εφηβικούς προβληματισμούς, αλλά και να προσφέρει υπεύθυνη καθοδήγηση. Μας ενδιαφέρει κυρίως η ασφάλεια των παιδιών, αλλά και να δημιουργούμε στα παιδιά την επιθυμία να βρίσκονται στο σχολείο. Η είσοδος στο γυμνάσιο, σε μια νέα βαθμίδα εκπαίδευσης, σηματοδοτεί νέα δεδομένα, νέες απαιτήσεις. Ζούμε σε μια σύγχρονη κοινωνία, στην οποία τα παιδιά μας καλούνται να ζήσουν ως πολίτες με δημιουργική σκέψη και κριτική ικανότητα. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς να καλλιεργήσουμε τις ανθρωπιστικές αρχές της συνεργασίας, της αλληλοβοήθειας, της δικαιοσύνης, αξίες που αποτελούν θεμελιώδεις στόχους του σχολείου μας. Το γυμνάσιο είναι εξαιρετικά σημαντικό για τη μετέπειτα πορεία του κάθε μαθητή. Είναι η χρονική στιγμή κατά την οποία ο μαθητής λαμβάνει τις βάσεις για να γίνει ο πολίτης του μέλλοντος. Στο γυμνάσιο, έμφαση δίνεται στην ποιότητα του μαθήματος, την εντατική διδασκαλία της αγγλικής γλώσσας, την εφαρμογή των νέων δεδομένων της τεχνολογίας στην εκπαιδευτική πρακτική, τη χρήση σύγχρονων μέσων και μεθόδων στη διδασκαλία, καθώς και στην ανάπτυξη των προγραμμάτων και των δραστηριοτήτων του εφήβου. Το επίσημο αναλυτικό πρόγραμμα συμπληρώνεται με ενισχυτική διδασκαλία στα μαθηματικά, τη φυσική και τα αρχαία ελληνικά. Η καθημερινή διδασκαλία υποστηρίζεται επίσης από τις εκδόσεις του σχολείου μας. Οι καθηγητές μας συγγράφουν βιβλία, τα οποία σε συνδυασμό με τα βιβλία του Υπουργείου Παιδείας χρησιμοποιούνται κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Η συμμετοχή των μαθητών του σχολείου σε ευρωπαϊκά προγράμματα, σε προγράμματα προσομοίωσης του Συμβουλίου των Ηνωμένων Εθνών, MUN, ARMAMO, οι συνεχείς επαφές με καθηγητές ξένων σχολείων αποτελούν μέρος του δικτύου των σχέσεων με μαθητές και εκπαιδευτικούς του εξωτερικού. Φροντίζουμε να μεταδώσουμε στους μαθητές μας τις γνώσεις και τα εφόδια εκείνα που θα κάνουν τα παιδιά πολίτες του μέλλοντος. Η προσπάθειά μας δεν περιορίζεται στην εκμάθηση των ξένων γλωσσών, στα αγγλικά, στα γερμανικά, γαλλικά και ιταλικά, την προσέγγιση του πολιτισμού των άλλων λαών, αλλά προσπαθούμε να μπορούμε να δώσουμε τις βάσεις, να παρέχουμε ανθρωπιστικές αρχές και παιδεία στα παιδιά. Σημαντικό στοιχείο της ζωής του γυμνασίου αποτελούν οι πολιτιστικές εκδηλώσεις, οι συναντήσεις με προσωπικότητες των γραμμάτων, των τεχνών, οι ενημερωτικές συζητήσεις και άλλες εκδηλώσεις. Τέλος, εξέχουσα σημασίας για εμάς έχει η ενημέρωση των παιδιών της Τρίτης Γυμνασίου για τις αρχές του επαγγελματικού προσανατολισμού. Με τη βοήθεια εξειδικευμένου τεστ, οι μαθητές μπορούν να ανακαλύψουν τις κλίσεις και τα επαγγελματικά τους ενδιαφέροντα, εξασφαλίζοντάς τους ταυτόχρονα έγκυρη και έγκαιρη ενημέρωση σχετικά με τις σχολές και τα τμήματα που προσφέρονται στην τριτοβάθμια εκπαίδευση.